Και σήμερα εδώ, Δημήτρη, για να συνεχίσουμε την γενική μας θεματολογία «Η επιχείρησή σου στο διαδίκτυο», που αφορά την προβολή μικρομεσαίων επιχειρήσεων στο ίντερνετ, στην ουσία. Το σημερινό μας θέμα είναι τάσεις και νέες ιδέες. Βλέπουμε συνέχεια νέες εφαρμογές. Ποια είναι η γνώμη σου γύρω από αυτό το θέμα? Νέους τρόπους διαφήμισης ουσιαστικά. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή στην επικοινωνία και στη διαφήμιση τα τελευταία χρόνια και κυρίως με την εμφάνιση του Facebook. Βλέπουμε μια στροφή από πολύ μεγάλες επιχειρήσεις και μικρότερες επιχειρήσεις να επενδύουν περισσότερο χρόνο και διαφημιστικό budget μέσα στα social media. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στις επιχειρήσεις να έχουν μια άμεση πρόσβαση κατευθείαν σε στοχευμένο κοινό, διότι παρατηρούμε ότι υπάρχουν πολλά social network και οι χρήστες είναι συνδεδεμένοι με αυτά, όπως το Facebook, το Twitter, το LinkedIn, το YouTube, το Foursquare και διάφορα άλλα. Άρα λοιπόν οι επιχειρήσεις που εντάσσονται και εμφανίζουν τις υπηρεσίες και τα προϊόντα τους μέσα από τα social media έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνήσουν και σε στοχευμένο κοινό αλλά και σε συγκεκριμένο κοινό αναείδος. Αυτό δίνει μια τεράστια δυνατότητα και σε μεγάλες επιχειρήσεις αλλά και μια τεράστια δυνατότητα που δεν την είχαν πριν να επικοινωνήσουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις με τέτοιο δυναμικό τρόπο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτά είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Δεν είναι μια μόδα που ήρθε και θα περάσει. Το γεγονός ότι στην Ελλάδα έχουμε 4,5 περίπου εκατομμύρια χρήστες στο Facebook. Το γεγονός ότι... Το μισό πληθυσμό. Το μισό πληθυσμό. Αν θεωρήσουμε ότι ο καθένας έχει ένα προφίλ. Ακριβώς. Το γεγονός ότι βλέπουμε και τα κλασικά μέσα επικοινωνίας όπως ραδιόφωνο και τηλεόραση να προβάλλουν τους λογαριασμούς τους στο Facebook και στο Twitter κυρίως, δεν είναι μόδα. Τα social media ήρθαν και θα μείνουν. Και συνεχώς θα βλέπουμε και διαφορετικές εφαρμογές πάνω στα υπάρχοντα social media να εξελίσσονται συνέχεια και θα βλέπουμε και καινούρια social networks όσο περνάει ο καιρός. Αυτή είναι η άποψή μου. Και ποιο είναι το συστατικό της επιτυχίας των social networks? Δεν είναι ένα, είναι πολλά. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι ο χρήστης συνδέεται με αυτά και δίνει όλα του τα προσωπικά στοιχεία και όχι μόνο με την κινησιολογία, την καθημερινή του ενασχόληση μέσα από τα social, εμπλουτίζει το προφίλ του, που σημαίνει ότι γίνεται μία καταγραφή των στοιχείων αυτών, που σημαίνει ότι διαφημιστικά μπορεί να αξιοποιηθεί και να στοχεύσει η μία επιχείρηση σε ένα κοινό με πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, όπως ηλικία, φύλο, περιοχή, ενδιαφέροντα, επάγγελμα και διάφορους άλλους τρόπους στόχευσης. Ποια είναι η τάση? Τι πιστεύεις ότι θα δούμε στο μέλλον? Έτσι όπως το βλέπουμε τώρα, το τοπίο μπορεί να νομίζουμε ότι τα έχουμε δει όλα. Έτσι είναι? Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε δει τίποτα. Είναι μία αρχή μέσα στα social media και θα δούμε στην πορεία και τα social media να εξελίσσονται από μόνα τους, αλλά και να βγαίνουν καινούρια social networks. Αυτά τα social networks θα είναι, θα έλεγα, είτε κλαδικά, δηλαδή ας πούμε για τον τουρισμό, για τη μουσική, για τη μόδα. Θα είναι επιχειρήσεων μεγάλων για την εσωτερική τους λειτουργία, αλλά σιγά σιγά όσο προχωρεί η τεχνολογία, όπως με τα e-shop παλιότερα μπορεί να στήγει, ή μια ιστοσελίδα παλιότερα που στήγιζε 1, 2, 3 χιλιάρικα, όπως ένα e-shop έκανε παλιότερα 4-5 χιλιάδες και τώρα μπορείς με 500 ευρώ να κάνεις ένα e-shop, έτσι και τα social media και τα social networks θα αποτελέσουν μια τρίτη επιλογή σε κάποια επιχείρηση για να κάνει μια δική της ιστοσελίδα. Δηλαδή, ανάλογα το αντικείμενο μιας επιχείρησης θα επιλέγει να κάνει ή μια απλή ιστοσελίδα ή ένα e-shop ή ένα social network. Ναι. Και μπορούμε να πούμε και παραδείγματα.
Δηλαδή ένας υδραυλικός θα έκανε μια ιστοσελίδα. Ένας που πουλάει παπούτσια θα έκανε ένα e-shop. Ενώ ένας τοπικός οδηγός στη Ρόδο ή ένας που κάνει ένα blog θα έκανε ένα social network. Γιατί θα είναι πιο χρηστικό. Άρα θα δούμε πάρα πολλά social network. Και γυρίζω στην προηγούμενη ερώτησή σου, ποιο είναι το βασικό συστατικό, είναι ότι ο χρήστης δεν είναι πλέον ένας κωδικός, ένας αριθμός μιας IP του υπολογιστή του. Είναι ο Δημήτρης που μένει στο Παγκράτη, είναι 35 χρονών και παίζει ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Αυτό είναι το πιο δυνατό σημείο. Έχει ένα πιο ολοκληρωμένο προφίλ ο χρήστης. Ακριβώς. Ωραία και ενδιαφέροντα όλα αυτά γενικά. Εσύ μήπως έχεις να μας δώσεις κάποια άλλη ακόμα πιο ενδιαφέρουσα είδηση που αφορά εσένα, μια αποκλειστική είδηση ίσως? Σε σχέση με τα social networks. Ναι. Εδώ και 3 χρόνια εργαζόμαστε πάνω σε ένα συγκεκριμένο project να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το δικό μας social network. Πάνω σε αυτήν την εργασία προέκυψε το να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα που μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα social network για σένα. Να έχω δηλαδή το δικό μου Facebook, αν θέλω. Να έχεις το δικό σου social network παρόμοιο του Facebook. Αυτό ακριβώς. Σε τι θα διαφοροποιείται? Σε τι θα διαφοροποιείται? Όχι μόνο ότι θα είναι δικό μου, θα μπορούσε να πάρει και προσωπικά χαρακτηριστικά από τον κάθε χρήστη, φαντάζομαι. Να δούμε τους λόγους που θα το έκανες. Ωραία. Γιατί αυτό είναι η μεγάλη διαφοροποίηση. Για ποιο λόγο θα μου το ζητούσες? Πώς λοιπόν θα έρθει κάποιος να σου παραγγείλει ένα network? Ποιο θα είναι το σκεπτικό του ή θα ζητάει? Σωστά. Το νούμερο 1 είναι ότι έχοντας το δικό σου social network, δημιουργείς μια δική σου βάση δεδομένων. Άρα έχεις μια social database. Άρα δημιουργείς το δικό σου community που ελέγχεις τα στοιχεία τους. Από εκεί ξεκινούν όλα. Το δεύτερο είναι ότι έχεις οικονομικά ωφέλη, διότι αν έχεις ένα social network θα έχει και ένα εργαλείο διαφήμισης όπου οι χρήστες ή οι επιχειρήσεις θα διαφημίζονται μέσα σε αυτό, οπότε έχεις έσοδα. Και το τρίτο, γίνεσαι leader στην αγορά, διότι ο ανταγωνιστής σου δεν θα έχει τη δυνατότητα θα προηγηθείς εσύ πιο γρήγορα από αυτόν και θα πιάσεις το industry, τον κλάδο που κινείσαι. Όσο προχωρά ο καιρός θα βλέπουμε συνέχεια πολλά και καινούρια social network. Άλλα λίγο πιο μεγάλα, άλλα λίγο καλύτερα. Αυτό που ήθελα να δώσω σε όλη αυτή την υπόσταση, σε όλη αυτή την κουβέντα και την παρουσίαση είναι ότι το κάθε social network θα έχει νόημα και ουσία και αξία στον καταναλωτή, παύλα χρήστη, ανάλογα με το τι θα κάνει και το τι θα βρίσκει και πόσο μάλλον με το πώς θα επιβραβεύεται. Δυστυχώς σήμερα, και αυτό είναι μια πληροφορία που την δίνω απλόχερα σε σένα, Ρούλα, δεν έχει αξιοποιηθεί ποτέ σε ένα social network η επιβράβευση των χρηστών. Μέχρι στιγμής βλέπουμε επιβραβεύσεις από πιστωτικές κάρτες και από διάφορα άλλα εργαλεία, τα οποία αρχίζει η επιβράβευση από την αγορά ενός αντικειμένου. Εννοείς να μας δώσουν κάτι σαν μπόνους, να μας γυρίσουν κάτι πίσω? Θα το πω πιο απλά. Σήμερα, για να πάρεις ένα μπόνους με αυτά τα υπάρχοντα εργαλεία, πρέπει να κάνεις μια αγορά, σωστά? Ναι. Σήμερα όμως ταυτόχρονα, εσύ στο Facebook ή σε οποιοδήποτε άλλο social network, κάνεις κάποιες καθημερινές κινήσεις. Κάνω like στους φίλους μου σε αυτά που ανεβάζουν. Κάνεις check-in στο Foursquare, ναι. Κάνεις like στο Pinterest, στο LinkedIn, στο Facebook, ανεβάζεις φωτογραφίες και όλα αυτά και αναπαραγάγεις κυρίως την πληροφορία κάποιου τρίτου. Ναι. Το ερώτημα είναι, πήρες ποτέ τίποτα για όλα αυτά? Όχι. Φαντάσου λοιπόν ότι αν υπήρχε ένα social network το οποίο η καθημερινή σου κίνηση επιβαβευόταν με κάποιους πόντους και αυτούς τους πόντους εσύ με ένα μαγικό τρόπο τους έκανες καφέ
η τυρόπιτα δωρεάν δεν θα ήταν για σένα ένα κίνητρο να ξαναμπείς καθημερινά? Μιλάμε δηλαδή για μια ανταποδοτική λογική μέσα από τις καθημερινές μας κινήσεις, μέσα από το Facebook ή όλα τα social media. Αυτό λοιπόν θα λανσάρουμε σε λίγο καιρό. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και θα λέγεται Και θα λέγεται Cities of Greece. Cities of Greece. Το έχουμε βαφτίσει κιόλας. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για το Cities of Greece θα μιλήσουμε ακόμα πιο αναλυτικά. Αν είχαμε μέχρι τώρα αρκετές απορίες, υποθέτω ότι όσοι μας βλέπουν θα σε κατακλείσουν από απορίες, τις οποίες θα μπορούν να τις στείλουν φυσικά στο randos@getsocial.gr και εμείς θα τις απαντήσουμε μέσα από εδώ, μέσα από το Ανάδειξέ το, σε μια επόμενη εκπομπή. Και εγώ θα χαρώ να απαντήσω σε όλες. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα αποκλειστικά που μας είπες απόψε. Παρακαλώ.